Αξιότιμε κύριε Επίτροπε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σε ψήφισμά μας τον Φεβρουάριο εκφράσαμε τη λύπη μας για την κρίση του κόστου ζωής που προκάλεσε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ο πληθωρισμός και καθιστούμε επιτακτική την ανάγκη να μειωθεί στο 2% με στόχο να διατηρηθεί η κοινωνική συνοχή. Δεν αρκεί ωστόσο μια απλή διαπίστωση. Η ακρίβεια στα τρόφιμα μειώνει την αγοραστική δύναμη των πολιτών, απειλώντας την ποιότητα ζωής και την ελευθερία τους, καθώς οι τιμές αυξάνονται ταχύτερα από τους μισθούς και προκαλούνται ανισότητες και κοινωνική δυσαρέσκεια, ενώ ανθεί η εσχροκέρδεια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση οφείλει να δράσει δυναμικά κατά των ολιγοπολίων και των υπέρογκων προμηθειών στην αλυσίδα εφοδιασμού τροφίμων. Προτείνουμε αυστηρούς ελέγχους κατά της εσχροκέρδειας, πλήρη ενεργοποίηση των ελεκτικών μηχανισμών σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο κατά των ολιγοπολίων, μείωση των φόρων στα τρόφιμα. Επίσης, κατάργηση των χρηματιστηρίων ενέργειας για χώρες με εξάρτηση από αυτά, όπως η Ελλάδα, όπου το 100% της ηλεκτρικής παραγωγής περνά μέσα από αυτό. Τέλος, επένδυση στη βιώσιμη αγροτική παραγωγή χωρίς μεσάζοντες. Για την κοινωνική συνοχή και την ελευθερία επιλογής είναι θεμελιώδης η σταθερότητα των τιμών. Ευχαριστώ.